Καλησπέρα παιδιά, Μπενούλης εδώ. Πρώτο βίντεο στο κανάλι. Και είπα και εγώ να δοκιμάσω την τύχη μου με ένα πακέτο των 5 ευρώ από τα καινούρια γρήγορα 500 και ευελπιστούμε να πιάσουμε το 500 που νομίζω η πιθανότητα είναι μία στις 380, κάτι τέτοιο. 60 σκρατσάκια εδώ. Το βίντεο προφανώς και θα είναι μεγάλο επειδή είναι τόσα σκράτς που θα αξίσουμε. Οπότε το πιο πιθανό είναι να μπει και να τα ανεβάσω σε parts. Δηλαδή 3-4 κομμάτια το καθένα βίντεο. Χρησιμοποιώ iPhone για το βίντεο 4K60, οπότε όποιος έχει ανάλυση 4K νομίζω μπορεί να απολαύσει σε μεγαλύτερη ποιότητα το scratch. Οπότε let's ξεκινήσουμε από την αρχή, το 0, να δούμε τι θα τύχουμε. Βρείτε το τσαντάκι, τσουβαλάκι και κερδίστε το αντίστοιχο ποσό. Βρείτε δύο ίδια σύμβολα στην ίδια σειρά και κερδίστε το αντίστοιχο ποσό. Βρείτε το διπλό και διπλασιάστε το αντίστοιχο ποσό. Οπότε πάμε σιγά σιγά να δούμε. Πρέπει να κάνω και λίγο zoom εδώ. Καλύτερα πρέπει να είναι εδώ πέρα. Ωραία. Για να δούμε ρε παιδιά. Έχω πορεία να δω πόσα θα δώσει πίσω. Δηλαδή αν δεν βρούμε το 500. Λογικά από ό,τι έχω δει και έχω ακούσει και από άλλους, πρέπει να σου δίνει γύρω στα μισά, λίγο παραπάνω. Όχι, μέχρι στιγμής τίποτα. Άστρα και χρήμα. Δεν έχουμε κανένα ίδιο σύμβολο. Οπότε πάμε για τον bonus. Και δεν έχουμε απολύτως τίποτα. Στο πρώτο. Πάμε για το επόμενο. Εδώ στο δίπλα. Άντε να δούμε ρε παιδιά, άντε να δούμε. Αυτό το διαμάντι το έχω βρει στο Φαραώ και μου είχε δώσει νομίζω 5 ευρώ επί 15,75. Ήταν από τα πρώτα που είχα πάρει. Είχα τύχει δηλαδή σε αυτό εκεί. Να δούμε και τις πιθανότητες μετά, γιατί ξέχασα να τις δείξω, η αλήθεια είναι. Όχι, τίποτα μέχρι στιγμής. Ούτε εδώ, bonus. Και το πρώτο bonus 10 ευρώ. Οκ, μέχρι στιγμής είμαστε πάτσι. Ωραία. Το πρώτο δεκάρικο λοιπόν είναι εδώ. Πάμε στο επόμενο. Νούμερο 2. Εντάξει, δεν νομίζω να έχει στο καπάκι.
Αλλά ποτέ δεν ξέρεις, έτσι. Ήλπιζα να έχει κάτι παραπάνω εκεί που βρήκαμε τον πόνους. Αλλά επειδή έχω ξαναπάρει λίγα τέτοια από τα γρήγορα 500, συνήθως δίνει 5 ευρώ στον πόνους. Δηλαδή έχω παίξει από το καιρό που έχουν βγει καμιά δεκαριά και έτυχα κάποιες φορές, 2-3 φορές νομίζω το μπόνους, το σακουλάκι δηλαδή, και είχε δώσει 5 ευρώ. Το δέσμι, όχι. Έχω βρει και το διπλό, το οποίο είχε 5 ευρώ, προφανώς, έτσι δηλαδή τι θα δώσει. Νούμερο 3. Πάντως ναι, στα scratch γενικά είμαι καινούριος, δεν έπαιζα παλιά. Δηλαδή εδώ και κάνα χρόνο παίζω μόνος μου, που και που έτσι, όχι τρελά πως αν μην φανταστείτε. Όχι, ούτε εδώ. Όχι παιδιά, δεν έχουμε κάτι εδώ πέρα. Πάμε να δούμε τον bonus pass και να ορίστε και τα 5 ευρώ εδώ. Όχι, δεν έχει κάτι. Προχωράμε. Νούμερο 4. Μέχρι στιγμής 10 ευρώ. Δεν έχουμε βρει άλλη νίκη. Όχι. Ούτε εδώ παιδιά, απολύτως τίποτα. Για να δούμε και τον bonus, ούτε. Δεν πειράζει. Λογικά αυτό πρέπει να έχει κάτι το επόμενο μάλλον. Για πάμε. Εσείς γενικά με τα scratch πώς τα πάτε? Έχετε κερδίσει τίποτα μεγάλο? Γράψτε εκεί στα σχόλια από κάτω. Εγώ έχω κερδίσει στο ένα χρόνο που παίζω δηλαδή, στα χρυσά εφτάρια τα 2 ευρώ, ένα εκατοστάρικο, στο φαρό 75, σμαραγδένια νομίζω ένα 50 ήταν, με διπλό 25, διπλό πράσινο εφτάρι δηλαδή. Και ένα 50 νομίζω στα διαμαντένια εφτάρια, τα 3 ευρώ. Κάτι άλλο δεν έχω βρει πιο μεγάλο από 100 ευρώ, δηλαδή πρέπει να είναι ασύλληπτα δύσκολο. Όχι. Ούτε τα παιδιά. Τίποτα. Και το bonus. Όχι. Δεν έχει κάτι. Ούτε αυτό το νούμερο 5. Πάμε στο νούμερο 6. Οπα. Για να δούμε. Ελπίζω να μην μου δώσει μόνο 5 ευρώ και 10 ευρώ. Θα είναι λίγο ξεφτύλα.
Αλλά με τον ΟΠΑΠ όλα πέρα τα περιμένεις, έτσι. Όχι. Ούτε. Ούτε, παιδιά, δεν έχουμε βρει κάτι εδώ. Ούτε εδώ πέρα δεν έχουμε βρει κάτι. Για να δούμε τον μπόνους. Ούτε εδώ. Οκ. Έχουμε λοιπόν στα 6 πιάσει 1. Για να δούμε. Στα 7 βασικά, γιατί ξεκινάει από το 0. Για πάμε ρε παιδιά, για πάμε. Εκτός αν έχω κάνει κάποιο λάθος που δεν νομίζω. Ξέρετε ποιο είναι το αστείο, να έχεις πάρει ας πούμε 7-8 τέτοια, να έχεις δώσει 40-50 ευρώ, λέω εγώ τώρα, και να σου δώσει 5 ευρώ μετά και να κλαις. Πόσο κακό αυτό, έτσι. Ούτε εδώ παιδιά, τίποτα, απολύτως. Όχι. Δυστυχώς. Μπόνους. Ούτε 50 ευρώ εδώ το μπόνους. Αλλά τι να το κάνεις, έτσι. Για να προχωρήσουμε στο νούμερο 8. Ωραία, να τι. Η δεύτερη νίκη, γάτα, γάτα. Διαμάντι, διαμάντι. 2 νίκες εδώ πέρα. Άρα πιάσουμε καμιά ακόμα, είναι δυνατόν. Να είναι πάνω από 10 ευρώ τουλάχιστον. Και μάλλον θα είναι 5-5 όπως το βλέπω. Okay. Έχουμε 2 νίκες λοιπόν. Εδώ πέρα γάτα και διαμάντι. Για να δούμε. Μηδέν βλέπω εδώ. 10 και 10-20. Οκ. 20 ευρώ και 10-30 μέχρι στιγμής. Το bonus δεν πρόκειται να έχει κάτι. Οκ, αυτό ήταν το νούμερο 8, δηλαδή έχουμε δώσει 45 ευρώ μέχρι στιγμής, έχουμε πάρει 30. Οκ, ποσάρικο. Νούμερο 9. Νομίζω θα τα πάμε 3 βιντεάκια από 20 scratch το καθένα. Μιας και είναι 60 όλα. Όχι, δεν έχουμε κάτι εδώ. Μπόνους. Ωραία, θα ήταν απανωτά να έχουμε νίκη, αλλά δεν έχουμε. Πάμε στο 10. Ωραία.
Ξέχασα πάλι να δείξω τα ποσοστά γάμο του. Τώρα μετά από αυτό, ή τα ποσοστά βασικά, τις νίκες, τα ποσά δηλαδή που δίνει. Ούτε εδώ κάτι, ούτε εδώ κάτι. Σε λεπτάκι, λοιπόν εδώ είμαστε. Πιθανότητα 1/3,84, 5, 10, 20, 50, 100, 500, 10.000 και 100.000. Και αυτό δεν έχει πάλι τίποτα. Οπότε προχωράμε στο 11. Ωραία. Εδώ να βρούμε άλλη μια νικούλα. Όχι, μέχρι στιγμής πάλι τίποτα. Και τον μπόνους. Όχι, 5 ευρώ πάλι εδώ. Πάμε στο νούμεράκι 12. Η νίκη που ήταν στο 8. Οπότε λογικά πρέπει τώρα ή σε αυτό ή στο επόμενο να έχουμε νίκη. Η οποία λογικά θα είναι 5 ευρώ, έτσι. Όχι. Ούτε εδώ παιδιά, δεν έχουμε εδώ νίκη. Ίσως το μπόνους. 5 ευρώ. Και το είπα έτσι. Θα έχουμε νίκη και θα είναι 5 ευρώ. 35 λοιπόν μέχρι στιγμής. Πάμε στο 13. Γράφουμε ήδη για 18 λεπτά, οπότε ίσως το πάω λίγο πιο γρήγορα. Νομίζω ήδη το πάω λίγο πιο γρήγορα από την αρχή. Από ότι δηλαδή σκαράτσα στην αρχή. Ναι. Αλλά αυτό πολύ σπαστικό ρε γαμώτο, δηλαδή να βρίσκεις τον πόνους και περιμένεις κάτι έτσι καλύτερο, ας πούμε, και σου δίνει 5 ευρώ και ξενερώνεις, έτσι. Τι να πούμε. Τι να πούμε στον ΟΠΑ πραγματικά. Ό,τι και να πούμε, δεν πρόκειται να αλλάξουν κάτι. Για πάμε να δούμε ρε παιδιά. Όχι. Και όχι ούτε εδώ πέρα. Βρήκαμε κάτι, για να δούμε τον μπόνους. Βρήκαμε στον μπόνους. Πάμε ρε παιδιά, το 500 γάμο του. 5 ευρώ. Πάλι 5 ευρώ. Γάμο του. 5, 10 και 20 έχουμε βρει.
Αναρωτιέμαι αν θα δώσει συνέχεια, δηλαδή αν θα δώσει π.χ. 10, 20, 5. Γιατί από ό,τι είδα το 50 είναι περίπου. Το 50 πρέπει να είναι. Δεν θυμάμαι. Νομίζω το 500 έχει 380 πόδες, το 50 κάπου εκεί επίσης. Δεν θυμάμαι καθόλου, πρέπει να το τσεκάρω. Σαν να ήταν πιο εύκολο να βρεις 500 παρά το 50 νομίζω. Είχα δει. Όσον αφορά τα στατιστικά δηλαδή, τώρα και ό,τι γράφουνε. Κέρμα, καρδιά, χιλίδι, μπόνους, άφαντο. Ωραία παιδιά, πάμε. Έχουμε άλλα 5 σκρατσάκια για το βίντεο αυτό. Όχι. Το διπλό δεν έχουμε βρει μέχρι στιγμής. Εντάξει, δεν έχουμε περάσει ακόμα το 1/3 να μου πείτε, αλλά... Όχι ούτε εδώ. Να το πάλι το μπόνους. Από ό,τι βλέπετε δίνει συχνά το μπόνους, αλλά είναι συνήθως 5-10 ευρώ. Να το πάλι. Πάλι 5 ευρώ έδωσε. Εντάξει. Πολύ κακό αυτό. Συγκεκριμένο scratch. Δεν μου αρέσει δηλαδή που δίνει. Θα προτιμούσα να είναι πιο σπάνιο το bonus και να δίνει κάτι καλύτερο, ας πούμε. Τι λέτε εσείς? Θα το προτιμούσα δηλαδή. Πάλι τα πανετά, πάλι 5 ευρώ. Αμάν, αμάν ρε παιδιά. Αμάν με τα 5 ευρώ να πούμε, έχει καταντήσει ιδέα. Κάνουμε και μία σούμα να δούμε στα 20 τι έχουμε πιάσει. Στα 20 καρατσάκια δηλαδή. Λοιπόν, για πάμε. Πρώτο τελευταίο είναι αυτό. Γιατί ξεκινάει από το 0 όπως είπαμε, έτσι. Οπότε τελειώνει στα 59. Άρα το νούμερο 19 είναι το 20. Τίποτα ούτε αυτό. Και πάμε και στο τελευταίο ρε παιδιά να δούμε νούμερο 20. Πάμε μια νίκη, μπορεί να κάνουμε μια τελευταία νίκη. Έτσι για το ωραίο κλείσιμο. Και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι μετά. Αυτό τώρα τι βλακία είναι που έχουν κάνει, το βλέπετε? Έχει κέρμα εδώ και κέρμα και εδώ. Περίεργο. Λέει ίδια σύμβολο, προφανώς δεν είναι νίκη, έτσι. Αλλά στα γράμματα είναι το ίδιο. Έχω περίεργη να δω τι έχει εδώ. 10.000 ρε παιδιά. Κοιτάξτε εδώ. Γαμώ το γεράτο μου. Φαντάζεστε. Πραγματικά δηλαδή. Εντάξει, δεν παίζει τώρα αυτό να... Δηλαδή αποκλείεται. Αλλά κοιτάξτε εδώ, κέρμα. Δεν είναι το ίδιο σύμβολο, αλλά
Είναι τέλεια γράμματα ρε πούστη μου. Θα το τσικάρω. Αλλά δεν παίζει, εντάξει, γιατί δεν είναι το ίδιο σύμβολο. Οπότε, ωραία θα ήταν όμως, Έγινε παιδιά, αυτό είναι το πρώτο βιντεάκι, τα πρώτα 20 κρατσάκια. Λοιπόν, τα πρώτα 20 είναι 100 ευρώ και έχουμε πάρει 5, 10, μισό λεπτάκι να τα βάλω εδώ βασικά, πιστευτώ από εδώ, 5 ευρώ, 10, 20, 40, 45, 50, τα μισά λεφτά ακριβώς. Οπότε, μάλλον κάπως έτσι θα μας πάει και στα επόμενα, γιατί λείπουν άλλα 200 ευρώ, οπότε αν το βάλετε κάτω, είναι 100 και 100, 200, 250, οπότε 350, 150, οπότε κάπως έτσι θα είναι. Θα πάρουμε 150 ευρώ από τα 300, οπότε θα μπούμε μέσα 150 ευρώ δυστυχώς. Ας ελπίσουμε να βρούμε κάτι καλό στα επόμενα. Να είστε καλά παιδιά. Ευχαριστώ για όσους κάτσανε και είδανε το βιντεάκι μέχρι το τέλος. Κάντε μια εγγραφή, like και θα τα πούμε στο επόμενο. Να έχετε μια καλή μέρα ή καλό βράδυ. Γεια σας.